έγινε μαμά. Να τη ζήσει με τα αγοράκια της. Το Καλομηράκι. Άλλο κορίτσι που χόρευε και αυτό καταπληκτικά. Και μόλις 8 χρόνια έχουν περάσει από τότε που είδαμε την Καλομήρα Ελένη στο Fame Story 2. Καλά κάνεις και το λες, γιατί σου φαίνεται σαν μου φαίνονται 100 χρόνια δηλαδή. 15 σαν ετία. Γιατί μετά από εκεί την Καλομήρα την είδαμε σε άπειρα πράγματα. Μέχρι και την κόρη του Γιάνγκου Δράκου δηλαδή. Ναι, γι' αυτό το είχα ξεχάσει. Βγήκε από την τούρτα. Δεν το θυμάσαι, ήμασταν στον Αθήνα ακόμα, δεν το θυμάσαι. Έκανε το γεια σου πατέρα. Γεια σου πατέρα. Γέννησε νωρίτερα. Ναι, ήταν για μετά τις γιορτές. Εντάξει, όμως και τα δίδυμα έχουν λίγο. Μια βιασύνη να πούνε. Έχουν λίγο ζόρι, λίγο στριμώχνονται, ρε παιδί μου. Έχουμε φτιάξει και ένα βιντεάκι με τη ζωή της, άμα θέλεις να το δούμε. Πώς δεν θέλω, άκου τι λέει, άμα θέλω και μόλις επιστρέψω θέλω. Και θέλετε να ξεκινήσουμε να ανοίγουμε τετράγωνα και να δίνουμε δώρα. Γι' αυτό εσείς καλέστε από τώρα 149-49 από το σπίτι σας ή από το κινητό σας. Πάμε να δούμε Καλομηράκι. Γλυκιά, καλότροπη και χαμογελαστή. Η Κία, σαν την Ελληνοαμερικανίδα ξαδέρφη από το Τζέσι, υπερχόταν στο χωριό για διακοπές τα καλοκαίρια. Λαμπερή και τσαχπίνα, με μια ανεπιτίδευτη αθωότητα που κουβαλούσε κάτι από την ασπρόμαυρη νοσταλγία των 60's. Το κορίτσι που μεγάλωσε μες στις λάτζες του εστιατορίου του πατέρα της στην Αστόρια, περιμένοντας να γίνει pop star, έκανε το ανάποδο από αυτό που θα περίμενε κανείς. Ήρθε στην Ελλάδα για να ζήσει το αμερικάνικο όνειρό της. Και το έζησε. Η 19χρονη Μαρία Καλομήρα Κάρολ Σαράντη πρωτοεμφανίζεται στην ελληνική τηλεόραση το 2004, αφού πέρασε τις οντισιόν του Αντένα στη Νέα Υόρκη για να λάβει μέρος στο Fame Story 2. Άμα πάω στην Ελλάδα, σε 3 μέρες θα μιλήσω καλύτερα ελληνικά από σένα, I swear. Από την αρχή, το ελληνικό κοινό λατρεύει την πιτσιρίκα που μιλάει αστεία σπαστά ελληνικά, μπερδεύει τη Μαρίδα με τα μαρίδια, τραγουδάει λίγο από τη μύτη, γελάει από την καρδιά της και γεμίζει τη μικρή οθόνη νάζι, σκέρτσο, χαρά. Μαρίδια και τυρί. Απλώς θέλω από σένα να καταλάβεις τι λες. Είναι η Μαρίδα. Το μαριδάκι είναι, ξέρεις τι είναι. Ναι, ναι. Μικρό ψαράκι. Ναι. Η Μαρίδα είναι η μία Μαρίδα. Εσύ το κάνεις Μαρίδια, το βάλες πολλά με δικιά σου λέξη. Η Καλομήρα με το ευίωνο όνομα, ή μάλλον το Καλομηράκι όπως τη φώναζαν τότε, θα κερδίσει το talent show. Καλομήρα! 200.000 ευρώ, ένα συμβόλαιο με τη Heaven Music και κάτι ακόμα. Τον τίτλο της Αλίκης Βουγιουκλάκη των Zeros. Μετά το Fame Story, η Καλομήρα είναι το πιο καυτό νέο πρόσωπο της ελληνικής showbiz και ό,τι αγγίζει γίνεται σουξέ, επιτυχία και νούμερα τηλεθέασης. Όλοι θέλουν ένα κομμάτι της. Είναι μια τρελή εποχή. Βγάζει δίσκο, δίνει συνεντεύξεις, φωτογραφίζεται, τραγουδάει σε πλατό, εμφανίζεται σε κέντρα, κάνει περιοδεία σε όλη την Ελλάδα με το Fame Story, περνάει ένα χειμώνα στο Ρεξ δίπλα στη Δέσποινα Βανδύ και το Θάνο Πετρέλη, παίζει ακόμα και το εξόγαμο του Γιάνγκου Δράκου στη Λάμψη. Μου είχαν πει ότι δεν θέλει να μπαίνει κανένα στο γραφείο σου. Κανείς εκτός από σένα. Νομίζεις, καρδιά μου, αν φύγεις χαστικά, δεν θα έχει νόημα για μένα η ζωή. Η κορύφωση της Καλομήρα Μάνια είναι η στιγμή που βγαίνει μέσα από μια τούρτα στα γενέθλια του Διονύση Σαββόπουλου στο Ηρώδειο, τραγουδώντας σαν νέα Μέρλιν Happy Birthday Mr. President. Μια εμφάνιση που προκαλεί σάλο. Η Καλομήρα εκείνη την περίοδο αξίζει χρυσάφι και η τηλεόραση σπέβδει να το εξαργυρώσει. Έτσι το 2005, και ενώ η ίδια έχει κυκλοφορήσει το δεύτερό της CD album Παίζεις και τραγουδάει στα μπουζούκια με την Έλλη Κοκκίνου, περνάει ένα τρίμηνο από τον καναπέ του πρωινού καφέ δίπλα στην Ελεονόρα Μελέτη. Η ελληνική εκδοχή για το τι σημαίνει pop είδωλο. Θα ακολουθήσει άλλος ένας δίσκος. Η Καλομήρα πάει σινεμά. Κι άλλο ένα σοου. Από τον Οκτώβριο του 2006 και για μια σεζόν θα είναι συμπαρουσιάστρια του Γρηγόριου Αρναούτογλου στο κυριακάτικο σοου του Μέγκα πιο πολύ την Κυριακή. Ενώ το 2007 το Δεκέμβριο ανακοινώνεται η υποψηφιότητά της για το διαγωνισμό τραγουδιού της Eurovision. Στον τελικό της 24ης Μαΐου, η μικρή αγαπημένη της Ελλάδας βγαίνει στη σκηνή με ένα κοντό ροζ φόρεμα που γίνεται στενό κορμάκι. Τραγουδάει και δείχνει πως ξέρει να κουνάει τους γοφούς της. Το Secret Combination παίρνει την τρίτη θέση και όλη η χώρα ανακαλύπτει ξαφνικά πως το Καλομηράκι έγινε Καλομήρα και μπορεί να είναι και σεξ.
Τυπικά η Eurovision σημάδεψε το μεγάλωμα της Καλομήρας. Η τετραετία που ακολούθησε, η πρώτη ενήλικη τετραετία της, δεν ήταν ακριβώς όπως την περίμενε. Μετά το Secret Combination The Album έβγαλε μόνο μερικά singles. Πέρασε πολύ καιρό στην Αμερική τραγουδώντας σε κλαμπ και δηλώνοντας απογοητευμένη από τον τρόπο που της φέρθηκαν οι παράγοντες της δισκογραφίας στην Ελλάδα. Έκανε ακόμα ένα show, το Big in Japan, στον Αλφα. Χαίρομαι πάρα πολύ που με βλέπετε. Με βλέπετε καλά, ναι, σίγουρα. Διαφήμισε πίτσες, παρουσίασε καλλιστεία, ξαναπήγε στο πανεπιστήμιο και φυσικά παντρεύτηκε τον παιδικό της έρωτα, τον Γιώργο Μπούσαλη, σε ένα μεγάλο χορταστικό ελληνικό γάμο. Και όλα αυτά τουιτάροντας ασταμάτητα. Το καλύτερό της tweet ήταν σίγουρα αυτό του Σαββάτου. Ευχαριστώ όλους σας για τα γλυκά λόγια. Ο Γιώργος και εγώ είμαστε συγκλονισμένοι με τους δυο γιους μας. Χθες ήταν η ωραιότερη μέρα της ζωής μας. Ξημερώματα Παρασκευής η μικρή Καλομήρα έγινε Big Mama. Γέννησε δύο υπέροχα και υγιέστατα δίδυμα αγόρια που θα ονομαστούν Δημήτρης και Νίκος. Κοριτσάκι που πριν από μερικά χρόνια τραγουδούσε Μαρίδια και τηρήσε ένα σοου, βάφοντας ροζ στην ελληνική τηλεόραση, μεγάλωσε και είναι έτοιμη πια να ζήσει το δικό της πραγματικό παραμύθι. Αυτό της μητρότητας. Να σου ζήσουν, Καλομήρα. Να σας ζήσουνε, Καλομηράκι, μπράβο. Έχει πει βέβαια ένα από τα πιο αστεία με τον Αρναού, το Λοΐζο, αν το θυμάστε, που της λέει ποιος είναι ο πρωθυπουργός της Ελλάδας. Ναι. Και λέει δεν θυμάμαι, λέει, δεν μπορεί να μην θυμάσαι. Λέει Κώστας, της λέει καλά πας. Ναι, αυτό, Κώστας καλά πας. Πλάκα μου κάνει. Ναι, καλά θυμάσαι. Αυτό νομίζω ότι δεν ξανάγινε. Ναι, καλά πας. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε να ξεκινήσουμε να ανοίγουμε τετράγωνα.